Το ποσό των 9.500 ευρώ θα δοθεί από το Υπουργείο Εσωτερικών για την συντήρηση και επισκευή οχημάτων που διαθέτουν τα τμήματα συνοριακής φύλαξης Σουφλίου, Τυχερού και Φερών. Τα χρήματα είναι ένα θετικό βήμα, τονίζουν οι συνοριοφύλακες του Εύρου, διαστόματος του Πρόεδρου της Ένωσης Συνοριοφυλάκων Εύρου, Χρυσοβαλάντη Γιαλαμά, ο οποίος μίλησε στο κεντρικό δελτίο ειδήσεων της τηλεόρασης Επιλογές. Ο Πρόεδρος, προσθέτοντας, τόνισε ότι τα οχήματα θα πρέπει να είναι ασφαλή τόσο για τη μεταφορά των προσφύγων και μεταναστών, όσο και για τους άνδρες συνοριοφυλακής. Επακριβώς είναι έτσι, πραγματικά. Βέβαια, καταλαβαίνουμε την οικονομική κατάσταση της χώρας μας. Αλλά και εμείς ζητούμε τα αυτονόητα ώστε να κάνουμε σωστά τη δουλειά μας. Βέβαια, το τελευταίο διάστημα υπάρχει μια κινητικότητα από πλευράς, θα έλεγα, ηλεκτροτεχνικού εξοπλισμού και κυρίως αυτοκινήτου, με κάποια κονδύλια που έρχονται, τα οποία μας βοηθούν να γίνουν κάποια παραπλουσμένα αυτοκίνητα τα οποία υπάρχουν. Υπάρχουν και κάποιες διαβεβαιώσεις για περισσότερο ηλεκτροτεχνικό εξοπλισμό, για κάμερες κτλ. Και όπως είπα πριν, καταλαβαίνουμε όλοι μας την οικονομική κατάσταση της χώρας μας, αλλά και η φύλαξη του συνόρου μας νομίζω ότι πρέπει να είναι πρωτίστως στην πρώτη γραμμή. Κύρια αιτία των οχημάτων που είναι σε αχρησία είναι οι μηχανικές βλάβες που λόγω έλλειψης χρημάτων δεν επιδιορθώνονται, αλλά ούτε είναι εφικτή παραγγελία απαραίτητων ανταλλακτικών. Σε ορισμένες μάλιστα περιπτώσεις δεν έχουν εξοφληθεί ούτε οι ιδιοκτήτες συνεργείων αυτοκινήτων που έχουν επισκευάσει αστυνομικά οχήματα. Ωστόσο, βασικά αιτήματα των συνοριακών φυλάκων παραμένουν αυτά που αφορούν στην ανανέωση και ενίσχυση του εξοπλισμού τους, όπως θερμικές κάμερες, φακή και άλλα. Έχουμε γυλαίκα, φακούς έχουμε. Λίγο υστερούμε στις θερμικές κάμερες που είναι τα μάτια μας, όπως καταλαβαίνετε. Στην ουσία το βράδυ μας, βέβαια. Κυρίως το βράδυ, με αυτά μπορούμε να κάνουμε την δουλειά μας. Όμως, όπως σας είπα πριν, έχει μπει λιγάκι, να το πω λαϊκά, λίγο νερό στα βλάκι και πραγματικά νομίζω ότι και η πολιτική και η φυσική ηγεσία προσπαθούν να μας δώσουν ό,τι μπορούν. Βέβαια, οι ελλείψεις υπάρχουν, δεν το κρύβουμε ότι υπάρχουν ελλείψεις. Αναφορικά τώρα με τη διακίνηση μεταναστών και προσφύγων, ο κύριος Γιαλαμάς σχολίασε ότι κατά το τελευταίο χρονικό διάστημα ο αριθμός των διακινούμενων έχει μειωθεί σημαντικά λόγω του κρύου. Κοιτάξτε να δείτε, το τελευταίο χρονικό διάστημα με τις καιρικές συνθήκες που επικρατούν στον νομό μας, θα έλεγα ότι αυτή τη στιγμή υπάρχει μια μείωση και μια σταθερή κατάσταση από πλευρά διακίνησης. Βέβαια, όπως είπατε και εσείς, πραγματικά στο νότιο κομμάτι του νομού μας έχουμε πολλά χτυπήματα στην κυκλώματα των διακινητών, με πολλές συλλήψεις διακινητών το τελευταίο διάστημα. Βέβαια και στο Βόρειο Εύρο. Η κατάσταση πάντως είναι καθαρά ελεγχόμενη αυτή τη στιγμή. Ναι, λόγω του κρύου και του παγετού, ο οποίος επικρατεί. Ωστόσο, κάποιοι μετανάστες δεν διστάζουν να βουτήξουν και στα παγωμένα νερά του ποταμού, έτσι δεν είναι, για να περάσουν στην χώρα μας. Βεβαίως, είναι ακριβώς αυτό που λέτε. Και πραγματικά είχαμε και ένα κρούσμα πριν μια εβδομάδα με έναν άτυχο μετανάστη, ο οποίος βρέθηκε νεκρός σε περιοχή εδώ της Αλεξανδρούπολης.